Μουσταφά Ογκάν, λοχείας της 48ης μοίρας πυροβολικού. Ο πόλεμος αποκτηνώνει τους ανθρώπους. Ένας ψηλός μελαχρινός υπολοχαγός που δήλωνε ότι καταγόταν από την κομμόπολη του μπαμπά Εσκυλή της Θράκης, ενώ κάποιοι λέγανε ότι ήταν στην πραγματικότητα από τα Άδανα, βίασε μια μικρή Ελληνοκύπρια 13-14 χρονών. Βρισκόμασταν στη βιομηχανική περιοχή της Λευκωσίας. Το κορίτσι, όταν είδε τις διαθέσεις του, άρχισε να ουρλιάζει τρομαγμένο. Ένας Κούρδος στρατιώτης μας από την Ούρφα, ο Μεχμέτ Ντεμίρ, που μιλούσε με δυσκολία τα τουρκικά, παίρνοντας στη μέση παρακάλεσε τον υπολοχαγό να μην πειράξει τη μικρή. Εκείνος όμως δεν άκουγε κανέναν. Ο Μεχμέτ, ένας άνθρωπος αγνός, λαϊκός, δεν το συγχώρεσε ποτέ. Με την πρώτη ευκαιρία, όταν βρέθηκαν μόνοι του σε κάποια περιπολία, τον πυροβόλησε και τον σκότωσε. Αργότερα, στην αναφορά στους ανωτέρους μας, ισχυρίστηκε ότι ο υπολοχαγός σκοτώθηκε σε ενέδρα των Ελληνοκυπρίων. Μαχμούντ Ρενάς, αρχηγός ομάδας καταδρομέων. Ο πόλεμος ήταν μια παράνοια. Στην περιοχή που ανέφερα πιο πάνω, στήσαμε το στρατηγείο μας. Εκεί είχαν μεταφερθεί εχμάλωτοι από τα χωριά της Κοιλάδας, κάτω από το δίκο μου. Νομίζω πως τους είχαν φέρει οι Μουτζαχίντ. Από αυτούς, 3 ήταν γυναίκες. Υπήρχε επίσης ένας νεαρός, γύρω στα 20 με 25. Και οι υπόλοιποι ήταν άντρες από 30 έως 50 χρονών. Ήταν μέσα στη σκόνη και φοβισμένοι. Οικέτευαν συνέχεια και έκλαιγαν. Ένας υπολοχαγός που λεγόταν Γκιουντούζ βίασε 2 νεαρές γυναίκες που ήταν μέσα στην ομάδα των εχμαλώτων και ύστερα τις σκότωσε. Οι υπόλοιποι εκτελέστηκαν σε μια τοποθεσία κάτω από το δίκο μου. Σε ένα χωριό επίσης της περιοχής είδαμε τα πτώματα 2 γυναικών, αλλά δεν ξέρω αν τις είχαν βιάσει πριν ή όχι. Βιασμό. Αυτές οι μαρτυρίες γυναικών της Κύπρου που είχαν βιαστεί κτηνοδός από τους Τούρκους στρατιώτες και αξιωματικούς ακούγονται για πρώτη φορά αυτό το βράδυ. Οι συγκλονιστικές μαρτυρίες τους περιέχονται στα αρχεία της Κυπριακής Αστυνομίας. Είναι οι καταθέσεις των τραγικών αυτών γυναικών που έμειναν εχμάλωτες στα χέρια των Τούρκων. Εκατοντάδες τέτοιες μαρτυρίες υπάρχουν σήμερα στα αρχεία του Γενικού Εισαγγελέα Κύπρου, κ. Λουκί Λουκαΐδη. Λουκία από την περιοχή Πενταδάκτυλου, 23 ετών. Απόγευμα 17 Αυγούστου 1974. Ξαφνικά μπήκαν στο χωριό μας 20 πάνωπλοι Τούρκοι. Βρώμικοι, με γένια, αγριεμένοι. Με τις ξυφολόχες τους και πυροβολώντας τον αέρα, έδιωξαν τους άνδρες μας έξω από το χωριό. 2 που αρνήθηκαν να μας αφήσουν, τους σκότωσαν στην πλατεία. Μετά μείναμε εμείς, οι γυναίκες του χωριού, και αυτοί. Άρχισαν να μπαίνουν 2-3 σε κάθε σπίτι και να βιάζουν τις γυναίκες. Είτε ήταν μικρά κορίτσια, 12-13 ετών, είτε γριές, πάνω από τα 70. Τις βίαζαν μέσα στα ίδια τους τα σπίτια. Σε μένα ήρθε ένας στρατιώτης κρατώντας την ξυφολόχη στα χέρια του. Με τράβηξε και με έριξε στο κρεβάτι. Του όρμηξε η μητέρα μου να με αφήσει. Γύρισε και με ένα μουγκριτό την τρύπησε με την ξυφολόχη. Έπεσε πάνω μου και άρχισε να μου σκίζει τα ρούχα. Μύριζε υδρότα και ινόπνευμα. Με βίασε αλλεπάλληλα. Δεν θυμάμαι πόσες φορές. Δεν σταμάταγε. Τελείωνε και ξανάρχιζε. Παρακαλούσα να πεθάνω. Τις ίδιες εκείνες στιγμές άκουγα από το διπλανό δωμάτιο τα ουρλιαχτά των 2 αδελφών μου, 14 και 16 ετών. Τις βίαζαν κι αυτές. Ελένη από την Κυρίνια, 36 ετών. Είμαι παντρεμένη και έχω 6 παιδιά, ηλικίας 7 έως 16 ετών, όλα αγόρια. Μέσα στο σπίτι μας ήρθαν 4 Τούρκοι στρατιώτες. Έδεσαν τον άντρα μου πιστάγκωνα και τον έβγαλαν έξω στην αυλή με τα παιδιά μας. Εκείνα έκλαιγαν και ήθελαν να έρθουν στην αγκαλιά μου. Τα κλώτσισαν. Όταν έμεινα μόνη μου με τον αξιωματικό τους, με χτύπησε με το όπλο του στα πλευρά και με έσπρωξε στο κρεβάτι. Μου έσκησε με ένα μαχαίρι τα ρούχα μου και μετά άρπαξε το ισόρουχό μου. Εγώ έκλαιγα και τον παρακαλούσα να με αφήσει. Έκανε σαν αφηνιασμένος. Κάποια στιγμή του ξέφυγα και ολόγυμνη βγήκα στην αυλή. Εκεί ήταν ο άντρας μου και τα παιδιά μου και κάτω από τα όπλα των Τούρκων στρατιωτών ο αξιωματικός με πρόλαβε και με βίασε όρθιος, μπροστά στον άντρα μου και στα παιδιά μου.
Ροδούλα από το Ριζοκάρπασο, 14 ετών. Όταν μπήκαν οι Τούρκοι στο χωριό μου, όλες οι γυναίκες κρυφτήκαμε. Άλλη σε ντουλάπα, άλλη στο κελάρι, άλλη κατέβηκε σε πηγάδι. Εγώ κρύφτηκα στην αποθήκη που φυλάγαμε ξύλα για το χειμώνα. Αλλά με βρήκαν. 2 Τούρκοι στρατιώτες με έσυραν έξω, στο χωράφι. Μου έδεσαν τα χέρια και μου σφράγγισαν τα μάτια με το εσώρουχό μου που έσκισαν. Μετά ο ένας άρχιζε να με βιάζει και ο άλλος να γελάει. Μετά άλλαξαν θέση. Με βίασε και ο δεύτερος. Το επόμενο πρωί ήρθε άλλος Τούρκος στρατιώτης. Με έσυρε μέχρι τη μάντρα της αυλής και με βίασε. Το απόγευμα της ίδιας μέρας, ο πρώτος Τούρκος ήρθε πάλι σπίτι μας και με βίασε ξανά μέσα στην κουζίνα. Όταν έφυγε, ήμουν γεμάτη αίματα. Πήρα λίγα πράγματα και ανέβηκα στο βουνό. Έζησα 5 μέρες μέσα σε μία σπηλιά, μέχρι που έφυγαν από το χωριό μας. Η Ειρήνη από τη Λάπιθο, 66 ετών. 3 Τούρκοι όρμησαν πάνω στη Σοφία, 26 ετών τότε, και τη βίαζαν ώρες. Μετά τη σκότωσαν. Όταν μπήκα σπίτι της, ήταν γεμάτη αίματα. Η κορούλα της, η Μαρία, μωρό 13 μηνών, είχε πέσει πάνω στη μαμά της, έκλαιγε και έγλυφε τα αίματα από το σώμα της μητέρας της. Εγώ τότε έπιασα το μωρό και το πήγα σπίτι μου. Το έλουσα και του φόρεσα καθαρά ρούχα. Ο πατέρας του δεν επέστρεψε ποτέ. Είναι από τους αγνοούμενους.